Γεια σας παιδιά και θα λέτε νομίζω σε όλο το κανάλι που είσαι Δημήτρη, που είσαι Δημήτρη. Είμαστε στο χωριό, ναι. Ναι, στο χωριό. Αλλά είχαμε και ένα κατσικάκι, θα ανεβάσω και το βίντεο με το κατσικάκι. Αλλά μια μέρα τότε είχαμε πάει να το βγάλουμε βόλτα, την καφετούλα, τα κοριτσάκι. Ήταν για αγριοκάτσικο. Το είχαμε δέσει, αλλά το πήγαμε να το πάμε βόλτα, λίγο πιο πάνω από το χωριό. Αυτό ξεδέθηκε και πήγε μες στο βουνό. Και μετά το χάσαμε. Αυτό. Και έτσι χάσαμε το κατσικάκι. Και μετά, παιδιά, δεν έχω ανεβάσει και το βίντεο με τις 1000 μέρες. Πρέπει να το ανεβάσω. Δεν το έχουμε ανεβάσει ακόμα. Επειδή είχα τραβήξει στο κινητό το βίντεο και πρέπει στο κινητό μου να στείλω στο τάμπλετ. Ναι, και έχει σπάσει και το τάμπλετ. Όχι απλά έχει σπάσει, έχει σπάσει σε μια γωνία. Θυμάστε το τάμπλετ που είχε μαύρο και έχει σπάσει πάρα πολύ. Στις 90, στις 90. Και μετά, παιδιά, ένας που είχε πρόβατα το βρήκε. Είχε πάει στο πάνω χωριό. Αλλά το πήρε ένας θείος μας. Ενώ κανονικά ήταν δικό μας. Και αυτός μας το έκλεψε. Αυτό, παιδιά, δεν είναι τρόπο. Αυτός κλέβει. Δεν τρέπεται. Αν και πρώτο αυτός πάλι έλεγε να το κρατήσουν αυτοί και να ερχόμαστε κάθε μέρα και να τον βλέπουμε. Να ανεβαίνουμε κάθε μέρα και να πάμε να το βλέπουμε στο σπίτι. Που πρέπει να ανεβαίνεις σε μια ανηφόρα. Έχετε βάλει πάγο για νερό? Ρε, τι να κάνει, είναι δικό μας το κατσικάκι. Και τώρα, παιδιά, θα περνάμε άλλο κατσικάκι. Είναι πιο άγριο αυτό, επειδή αυτό που είχαμε πάρει έχει σπάσει και το ποδαράκι του. Και το είχε στο στάβλο. Ενώ αυτό που θα παίρναμε, αλλά δεν το πήραμε επειδή έπρεπε να πάμε 6 ώρα για να το βρούμε. Το βιδάκι. Με το σπαθί. Μου αρέσει. Δεν το με το κατέλα. Το κιόλας και σε τέλος θα πήγε. Το κρατώ. Στις 6 ώρα για να πάω να του βάλω φαγητό. Το προσέχω. Δεν λάβει καθόλου. Γιατί άλλαξες? Γιατί άλλαξε το δωμάτιο? Πάμε στα κατοικία.
Κώστα μάτι. Πρώτα παιδιά, όταν χάσαμε το πήγω, όταν το βρήκαμε το κατσικάκι, χαιρόμουν. Ναι, λίβαρε. Sorry, παιδιά. Και θα βγάλω και βίντεο εδώ στο χωριό. Ωραία, και τι άλλο να πω για το κατσικάκι. Αν είναι και ο Πέτρος, ας πούμε όλοι εδώ που, ας πούμε ο Πέτρος, ο Μάριος, δεν είχα προλάβει το κατσικάκι, το είχαν δει, αλλά όχι και τόσο πολύ. Εγώ λίγο περισσότερο επειδή είχα ξυπνήσει 6 ώρα. Και τώρα το κατσικάκι δεν πηγαίνουν καν να το δουν. Απλά το έλεγε, κοίτα κάνω μάγια, το ταΐζω από πάνω. Και τι το ταΐζεις από πάνω? Τι το ταΐζεις από πάνω από το μπαλκόνι? Δεν κατέβαινα. Δεν ξέρω. Και το έχουν σε ένα σπίτι που βάζα τις κότες. Και κιόλας αυτός λέει κιόλας αυτός, όχι δεν το προσέχεις, θα το πάρω εγώ. Ενώ τα κοτόπουλα που τα πιάσαμε, τα μικρά τα κοτόπουλα, να τα παίρναμε εμείς. Γιατί να μην τα παίρναμε εμείς? Και πρώτον είναι και λίγο χαζός αυτός. Ξέρετε, είναι χαζός ο Κώστας. Ωραία παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για να σας πω για το κατσικάκι και δεν έχω καιρό να τραβήξω βίντεο επειδή δεν μπορούσα. Θα αφήξω πολλά στα κάμερα στο άλλο χωριό για ένα μήνα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια!